Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε και πάλι στην ζωντανή επανελλήνιση. Μια επανελλήνιση που δεν θα ξεχνάω ποτέ να το τονίζω ότι είναι μία μέρημνα των εκδόσεων Electron. Το Electron συμμετάσχει σε αυτή την εκπομπή προσπαθώντας να σας δώσει μέσα από αποδείξεις και βιβλιογραφία πράγματα τα οποία θα σας κάνουν να ενδυναμώνει το εθνικό φρόνημα. Το εθνικό φρόνημα ενδυναμώνει όταν ξέρουμε τις ρίζες μας, όταν έχουμε τη βάση μας, όταν ο σοφός λαός μας ανατρέχει πολλές φορές στο παρελθόν για να συνδέσει το παρόν του, αλλά για να δει και στο μέλλον. Πρέπει να το θυμόμαστε όλοι και να μην το ξεχνάμε. Οι Έλληνες είχαν διδάξει σε όλο τον κόσμο, παγκόσμια, διδάξανε ιδανικά και αξίες. Κάτι που σήμερα ο σημερινός πολιτικός κόσμος το έχει καταργήσει, το έχει καταλύσει, όπως θέλετε πείτε το. Σήμερα επικρατεί η πολιτική του ό,τι να είναι. Το έχω πει, μπορεί να σας ξενίζει ο όρος αυτός. Αυτή είναι η πραγματικότητα που η σοφή νεολαία μας, γιατί από ό,τι βλέπω οριμότητα υπάρχει στα παιδιά 15, 16, 17, βάσει των ερωτημάτων και των ανησυχιών που έχουν και μου στέλνουν στο Electron. Βλέπω ότι τα παιδιά πολλές φορές αυτής της ηλικίας φιλοσοφούν. Και χαίρομαι γι' αυτό και αυτοί μάλλον θα πρέπει κάποια στιγμή να αρχίσουν να διδάσκουν εμάς τους ίδιους. Θέλω να τονίσω λοιπόν ότι ο ισοπεδωτισμός της σημερινής εποχής θα παίξει σημαντικό ρόλο και στις εκλογές. Προσέχτε πολύ καλά. Ο ισοπεδωτισμός είναι ότι τα κάνω όλα και συμφέρω. Δεν είναι έτσι η κατάσταση. Όλα είναι εύκολα στα λόγια, όχι στις πράξεις. Πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ καλά αυτοί οι άνθρωποι που διατείνονται ότι τα κάνουμε όλα και εμείς θα προχωρήσουμε αυτό το έθνος μπροστά, τελικά τι θα κάνουν, τι μπορούν να κάνουν, τι μπορούν να πράξουν και με τι κόστος. Τι κόστος προς εμάς, προς τον κόσμο και προς τα παιδιά μας. Πολύ βασικά ερωτήματα που το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να τα ζυμώσετε μέσα στο μυαλό σας μαζί με τα παιδιά σας για να δείτε και το μέλλον. Όλα τα ερωτήματά σας και οι απορίες σας, βεβαίως και οι παρατηρήσεις σας για την εκπομπή, θα γίνονται μέσω της επικοινωνίας που παρέχουμε εμείς μέσω της κάρτας μας. Είναι στο Facebook εκδόσεις Electron, γραμμένο στα ελληνικά, και στην ιστοσελίδα μας www.electron.gr. Σήμερα όμως θα διδάξουμε, μάλλον θα μας διδάξει ο διδάσκαλός μας, ας το πούμε, γιατί και εγώ μαθητεύω, το έχω πει πολλάκις, ο κύριος Κωνσταντίνος Πλεύρης, για τα αξίες και τα ιδανικά αυτού του τόπου που μας δίδαξαν οι προγονείς μας. Καλησπέρα κύριε Πλεύρη. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, αλλά εδώ δεν είμεθα για να αλληλοεπαινούμεθα και φυσικά δεν είμαι δάσκαλος. Παρουσιάζω απόψεις τις οποίες έχω διαβάσει σε άλλα βιβλία επιστημονικά και τις λέω, διότι γίνεται στην Ελλάδα ένας αφελληνισμός, ο οποίος ξεκινά από το σχολείο, συνεχίζει στον δημόσιο βίο και φυσικά έχει επικρατήσει στην τηλεόραση. Αν σας πω εγώ ότι η τηλεόραση μας αφελληνίζει, θα αμφιβάλλετε. Γι' αυτό έχω εδώ ένα άρθρο της εφημερίδος Δημοκρατία με τίτλο «Δημόσια τηλεόραση και αφελληνισμένη». Είναι αφελληνισμένη. Υπάρχει κάποιος διευθυντής προγράμματος της κρατικής τηλεοράσεως, ο κύριος Θωμόπουλος, ο οποίος απαγόρευσε τον εθνικό ύμνο όταν τελειώνει το πρόγραμμα. Έκλεινε το πρόγραμμα, ήθιστε ο εθνικός ύμνος, η ελληνική σημαία και έκλεινε. Όχι, stop, δεν θα ξαναμεταδοθεί ο εθνικός ύμνος. Γιατί κύριε Θωμόπουλε, ενοχλούνται οι Πακιστανοί, ενοχλούνται οι νεοέλληνες που μας ήρθαν από την Ινδία, από το Αφγανιστάν, και η εφημερίδα το σχολιάζει με πολύ καυστικά λόγια, τα οποία δεν θέλω να τα μεταφέρω, ότι αποχρωματίζουν την Ελλάδα από οτιδήποτε εθνικό. Πραγματικά, ποιος είναι αυτός ο κύριος Θωμόπουλος, επί Νέας Δημοκρατίας? Τι είναι αυτός ο κύριος Θωμόπουλος, πού ανήκει, τι πιστεύει, για ποιο λόγο κατήργησε τον εθνικό ύμνο? Σας ενδιαφέρει να μάθετε? Φυσικά. Το λέει ο κύριος Θωμόπουλος? Όχι. Αλλά τι? Με έναν τρόπο αποφασίζουμε και διατάσσουμε, λέει, να μην ξαναπαιχθεί ο εθνικός ύμνος. Αυτό κάνει οποιοδήποτε Έλληνα αφενός με να αγανακτεί και δεύτερον, ποιος είναι αυτός ο κύριος Θωμόπουλος και τι είναι? Είναι ένας υπάλληλος του κράτους, ο οποίος πήρε διαταγή από κάπου, και πώς θα ανέχεται αυτά η Νέα Δημοκρατία? Σήμερα στην τηλεόραση του Μέγκα παρακολούθησα το πρωί
τον υποψήφιο βουλευτή Θεσσαλονίκης κύριο Κωνσταντίνο Γκιουλέκα και εξεπλάγει που ένας βουλευτής έχει τέτοιες εθνικές απόψεις. Μας έχουν συνηθίσει σε μια άλλη συζήτηση. Μπράβο στον κύριο Γκιουλέκα και μακάρι να εκλεγεί βουλευτής, διότι το αξίζει. Τι είπε στον Σιριζέο τον κύριο Πουλάκη, υποψήφιο βουλευτή? Του είπε το εξής: πέστε μου, γιατί στελέχοι σας λένε ότι οι Σκοπιανοί να πάρουν το όρο Μακεδονία? Τι απήντησε ο κύριος Πουλάκης? Τίποτε, το βούλωσε. Το ξαναρωτά επιμόνως ο κύριος Γκιουλέκας, πέστε μας. Τίποτε. Το ξαναρωτά, τίποτε. Και στο τέλος έρχεται η σανίδα σωτηρίας, ο κύριος Καμπουράκης, ο οποίος αντί να πει στον κύριο Πουλάκη απαντήστε στον κύριο Γκιουλέκα, λέει στον κύριο Γκιουλέκα καλά, ρωτήσατε 10 φορές. Τι θα πει ρώτησε 10 φορές? Βάζετε υποθήκη κύριε Καμπουράκη στο ΣΥΡΙΖΑ, μπράβο σας. Ρωτά μετά ο κύριος Γκιουλέκας, γιατί τα στελέχη σας λένε το κράτος της Βορείου Κύπρου? Γιατί το λένε? Μιλιά ο άλλος περί άλλων. Επ' αυτού ο κύριος Πουλάκης δεν μίλαγε καθόλου. Ας τα αφήσουμε όμως αυτά και να σας πω το εξής, ότι εμείς που δεχόμεθα το διάλογο, και συγχαίρω τον κύριο Γκιουλέκα διότι δεν το παράταγε, επέμενε, απαντήστε μου, απαντήστε μου. Δεν απαντούσε ο άλλος και σε πολλά άλλα θέματα. Δεν απήντησε σε κανένα εθνικό θέμα. Απαντούσε μόνο στα οικονομικά. Και εκεί λένε άλλες μάλες κουκουνάρες. Εμείς λοιπόν πιστεύουμε, όπως έχουμε πει πολλές φορές, στο διάλογο. Βγαίνει ένα περιοδικό αριστεροκουλτουριάρικο στο follow, unfollow και τα λοιπά. Ένα ξενόγλωστο τίτλο έχει, και όπου ένας δημοσιογράφος γράφει ένα άρθρο και λέει μια φράση και κλείνω. Ακούστε τι λέει: δεν θα συζητήσουμε οι δημοκράτες με τους αντιδημοκράτες. Η σύγκρουση είναι καταστατική. Δηλαδή μας λέει ότι εμείς οι δημοκράτες δεν συζητούμε με τους αντιδημοκράτες. Η σύγκρουση είναι καταστατική. Εξηγήστε το με αυτό. Τι θα πει σύγκρουση καταστατική? Εγώ είμαι αντιδημοκράτης. Το έχω πει. Καλό τους δημοκράτες δεν έρχονται. Δικαιολογία των δημοκρατών. Τη βλέπετε? Δεν συζητούμε με αντιδημοκράτες. Η σύγκρουση είναι καταστατική. Και πώς θα γίνει η σύγκρουση, μπορείτε να μου πείτε? Εάν δεν γίνει διαλεκτικά, εάν δεν συζητήσουμε, εάν δεν σας αποδείξω ότι έχετε άδικο, εάν δεν μου αποδείξετε ότι έχετε δίκιο, πώς θα γίνει η σύγκρουση? Πώς θα γίνει? Μπορεί να μας πει αυτός ο δημοκράταρος? Όχι. Τα αφήνουμε λοιπόν αυτά και ερχόμεθα στα βιβλία. Αυτό πριν ξεκινήσετε, κύριε Πλεύρη, να πούμε ότι ο αγώνας του Electron γίνεται βάσει αποδείξεων, στοιχείων, και γι' αυτό ο κύριος Πλεύρης Πολάκης έχει ζητήσει διάλογο. Διάλογο, να το φέρουν τα δικά του στοιχεία, να κάνουν τον αντίλογο που πρέπει να τον κάνουν. Αυτός είναι ο οικοδομητικός διάλογος. Δεν μπορεί να συμφωνούμε όλοι. Μπορεί στο τέλος να συμφωνήσουμε σε κάποια σημεία, αλλά καλό είναι να γίνεται ένας διάλογος. Αυτό το διάλογο το έχω πει πολλές φορές ότι τον πετυχαίνουμε μέσα από τη γνώση. Όταν ξέρει ο καθένας, μπορεί να κάνει και έναν διάλογο επικοδομητικότατο. Στο σημερινό μας πακέτο, λοιπόν, ας δείξουμε τα βιβλία. Πώς εμείς οι Έλληνες προσπαθούμε μέσα από τη γνώση, μέσα από αυτό που μας έχουν διδάξει οι προγονείς μας, να κρατήσουμε αξίες και ιδανικά. Πρώτο βιβλίο, Ζίξαξ στους έκφυλους. Ένας αγώνας πραγματικός του κυρίου Πλεύρη, αυτή η σύψη της κοινωνίας να περιοριστεί όσο γίνεται. Είναι ένα βιβλίο με πραγματικό αγώνα μέσα, θα το διαπιστώσετε και μόνοι σας όταν το διαβάσετε. Τα σκόπιμα λάθη. Ινδοευρωπαίοι και φοινικιστές. Ένας μύθος ο οποίος υφίσταται, το ξέρετε, το γνωρίζετε, το λένε, θα το επαναλαμβάνουν. Αυτός είναι ο ισοπεδωτισμός που λέμε εμείς. Όλα χωρίς αποδείξεις, χωρίς στοιχεία, μόνο με ένα διάλογο, μόνο με έναν λόγο μπορούν και λένε ότι αυτό δεν ισχύει, υπάρχουν οι Ινδοευρωπαίοι, είναι πιο παλιοί από τους Έλληνες κτλ. Θέμα συζήτηση. Το ελληνικό αλφάβητο, από πού προέρχεται? Μεγάλο θέμα συζήτησης και εμείς έχουμε αποδεικτικά στοιχεία βέβαια για τον οποιοδήποτε έχει εμβολία. Οι Έλληνες πρώτο μέρος, το έπος των Ελλήνων, οι Έλληνες β' μέρος, τα υπερόπλα των Ελλήνων και όλα τα επιτεύγματά τους και τα επιστημονικά επιτεύγματα, οι ανακαλύψεις τους, τα υπερόπλα τους, έτσι. Παλαιά Διαθήκη, κριτική ιστορικότητας. Τώρα τελευταία έγινε μία ανοίξη από έναν υποψήφιο ενός κόμματος ότι ο κύριος Πλεύρης κάπου δεν τα λέει σωστά, γιατί η Ορθοδοξία συνδέεται με την Παλαιά Διαθήκη. Αυτή είναι η δική του άποψη. Διαφώνησα αμέσως. Του είπα: ελάτε να συζητήσουμε τα στοιχεία. Μου λέει: θα τα πούμε μετά τις εκλογές. Οι Κίνεδοι,
η σύψη της κοινωνίας, όπως είπαμε, σε συνδυασμό με το ζύγισμα στους έκφυλους και το ονομαστικό της αρχαιοελληνικής γλώσσας, το οποίο αναφέρει μέσα σπουδαία ονόματα, σπουδαίους αρχαιοέλληνες, τους προγόνους μας αναφέρει και τις ιδιότητες τους. Στο 2-10-36-05-305. Ξεκινήστε από τώρα και παίρνετε το πακέτο. Μοναδική ευκαιρία, 8 βιβλία από 120 ευρώ μόνο με 30. Κύριε Πλεύρη. Για το μεν λεξικό, το ονομαστικό της αρχαίας ελληνικής γλώσσης, το δίνεται δώρο. Έχει περίπου 1000 ονόματα αρχαιοελληνικά με τις ιδιότητες και μερικά βιογραφικά στοιχεία. Πολύ λίγα πράγματα, αλλά παρουσιάζουμε τα ωραία αρχαία ελληνικά ονόματα, τα οποία δεν πρέπει να χαθούν. Είναι ντροπή που σήμερα στην Ελλάδα δεν βλέπουμε συνέχεια Ηρόδοτος, Άτλας, Πλούταρχος, Ποσειδών, τέτοια ονόματα. Δεν έχουμε Θουκυδίδη. Πόσους Θουκυδίδες ξέρουμε, πόσους Ποσειδώνες, πόσους Άρης. Γιατί να μην τα έχουμε τα αρχαία ελληνικά ονόματα, που βέβαια είναι η ιστορία μας. Όσον αφορά για το πρώτο που σχολίασε το βιβλίο, το Ζιγ-Ζαγ στους έκφυλους, υπάρχει ο εκφυλισμός, διότι ένα έθνος δεν πλήττεται μόνο στις ιδέες του, πλήττεται και στα ήθη του και κατ' επέκταση στην ηθική του. Εδώ έχει εισχωρήσει η πορνογραφία στη λογοτεχνία. Δεκτών, δικαίωμά τους. Αλλά έρχεται το κράτος και παίρνει ένα πορνογράφημα, το αγοράζει και τι κάνει? Το στέλνει στο εξωτερικό, το Υπουργείο Πολιτισμού, και εν συνεχεία το βάζει στις σχολικές βιβλιοθήκες. Διαμαρτύρομαι στην τότε Υπουργό κυρία Γιαννάκου, η οποία δεν μου απαντά. Διαμαρτύρομαι στην τότε Υφυπουργό κυρία Πετραλιά, η οποία και αυτή δεν μου απαντά. Εδώ μέσα θα δείτε τον αγώνα που έκανα. Τελικά πάμε στα δικαστήρια. Επιτυχαίνουμε απόφαση δικαστική να αποσυρθεί από τα σχολικά βιβλία. Και μου επετέθησαν όλοι, από τα νέα, από την Ελευθεροτυπία, όλες οι εφημερίδες. Σκοταδισμός, Μεσαίωνας, η τέχνη. Ναι, η τέχνη. Παίρνουμε ένα πίνακα ζωγραφικής, μία κοπέλα κάνει έρωτα με ένα νέο. Πολύ ωραία σαν τέχνη. Θα το βάλουμε στις σχολικές βιβλιοθήκες, να μην τρελαθούμε. Τώρα, το βιβλίο αυτό, το οποίο το κυνήγησα δικαστικά και μετά μου επετέθησαν όλοι, συμβαίνει το εξής. Δεν είναι μόνο πορνογραφικό, είναι και διεστραμμένο. Ακούστε, λέει μέσα, θα σας διαβάσω. Κάνει έρωτα με ψυγείο. «Σ' αγαπώ», είπε η Νίνα και αγκάλιασε το ψυγείο. Το ψυγείο τρεμούλιασε με ένα μικρό βογγητό και έμεινε πάλι σιωπηλό. Κράτησε και αυτή την αναπνοή της. «Σ' αγαπώ», ξαναείπε, χαϊδεύοντας την ψυχρή επιφάνειά του. «Αφήνω δε τις διαστροφές τις άλλες». Ακούστε. Πόσο υπέροχο είναι να είσαι άρρωστος. Μπορεί να το φανταστείτε. Μια διεστραμμένη αντίληψη. Πόσο υπέροχο είναι να είσαι άρρωστος. Δεν είναι τρελό. Συνεχίζει. Ότι ο πυρετός φτιάχνει την καλύτερη μαστούρα, έτσι τα ναρκωτικά. Και ότι το πιο άγριο σεξ γίνεται μετά το χειρουργείο, όταν είσαι ακόμα ναρκωμένος. Και ότι μια φορά μέσα στην εντατική είδε ένα δικέφαλο πέος. Αυτά τα βάλαν στα σχολεία. Προσέχτε. Και αυτά τα υποστήριξαν οι εφημερίδες, τα υποστήριξαν και οι τηλεοράσεις. Το δικέφαλο πέος και ότι η μαστούρα γίνεται. Και αφήνω τη χυδαιότητα. Πού ήσουν ρε μα? Μπήκα μέσα κρατώντας μία μπύρα στο χέρι και τον που στο άλλο. Και ήρθα να σε γα. Αυτά γράφουνε. Και βέβαια έδωσε μία συνέντευξη η κυρία που έβγαλε το βιβλίο αυτό και το αγόρασε το Υπουργείο Πολιτισμού και το έβαλε στις σχολικές βιβλιοθήκες, έδωσε μία συνέντευξη στον κύριο Σταύρο Θεοδωράκη, τον αρχηγό του Ποταμιού, και της λέει στην ερώτησή του δια ναρκωτικά, απήντησε. Τι απήντησε? Η συγγραφεύς. «Έχω δοκιμάσει απ' όλα. Ότι τελείωσα το γυμνάσιο δια της βίας, ότι είχα συγκρούσει με το σπίτι και το σχολείο και αποβολές και με διώξανε από το Αρσάκιο». Ωραία, τι ωραίο, βγαίνει μια κυρία συγγραφεύς, λέει, με τα ναρκωτικά της, λέει ο κύριος Θεοδωράκης, έχω δοκιμάσει απ' όλα, εντάξει, δεν υπάρχει θέμα. Και βέβαια με τα βίας τελείωσα το γυμνάσιο και με διώξανε με αποβολές, και αυτή την παίρνετε και τη βάζετε στο σχολείο. Αλλά παίρνω τώρα ένα σύγχρονο παράδειγμα. Αυτό θα τα διαβάσετε εδώ μέσα και θα φρίξετε. Επετέθησαν δε και στο δικαστή.
τόσο πολύ του επετέθησαν, ώστε αναγκάστηκε και παραιτήθηκε στο τέλος. Δεν άντεξε. Θα τα διαβάσετε τι συνέβη. Αλλά και σας λέω τώρα για σήμερα, πριν πιστάσω. Ναι, βεβαίως. Ήθελα να δείξω εδώ πέρα ότι τελικά η ηθική στην Ελλάδα έχει και τίτλους. Η μνητής λέει και νεοφασίστας. Οι νεοφασίστες μόνο πρέπει να είναι ηθικοί, δηλαδή. Τι είναι αυτά τα πράγματα, δηλαδή. Λέγανε ότι αυτά τα είπε ένας φασίστας. Ναι. Μεσαίωνας, λέει, μεσαίωνας. Ναι. Μόνο επειδή είσαστε φασίστας, δηλαδή, θέλετε να υπάρχει μία λογική, να υπάρχουν αξίες και ιδανικά, να μην υπάρχει ισοπεδωτισμός. Κύριοι, αυτά κάνουνε, αυτά παλεύουνε. Μα είναι και τρελά μέσα. Σας διαβάζω από το βιβλίο, έτσι. Τι γράφει τώρα το βιβλίο στα σχολεία. Κλαις. Θα δείτε και τις αντιφάσεις. Κλαις. Γιατί κλαις? Τρελαίνομαι για φιλιά με δάκρυα. Σάλια και δάκρυα ανακατεμένα. Θέλω κι άλλο, μη φοβάσαι κι άλλο. Τι σταματάς, τώρα βρήκες να σταματήσεις? Φύλαμε. Ξερίζωσέ μου τη γλώσσα. Ρούξε τα χείλια μου, τα μάτια μου, ρούφατα. Πάρε με τώρα, πάρε με. Ξερίζωσέ με τώρα. Είμαι κουρασμένη, φύγε. Βαρέθηκα, άσε με. Έλα εδώ. Ξαναρχίζουμε. Τέχνη. Άλλη τέχνη, άλλη μορφή τέχνης. Δημοσιεύεται και στην εφημερίδα το Εσπρέσο. Η Καραμπέτη παίρνει κόκα. Το 50% δεν είναι πραγματική κόκα. Οι σκηνές με ναρκωτικά και ο λεσβιακός έρωτας με τη Γιούλικα Σκαφιδά σε μια ακραία παράσταση. Ένα θυελώδη λεσβιακό έρωτα θα ζήσουν φέτος στο Σανίδι η Καριοφιλιά Καραμπέτη και η Γιούλικα Σκαφίδα. Η παράσταση του Εθνικού Θεάτρου και μας δείχνει έτσι στο Εθνικό Θέατρο θα βλέπουμε πώς παίρνει ναρκωτικά και θα βλέπουμε και τους λεσβιακούς έρωτες. Μα η τέχνη είναι να ωφελεί τον άνθρωπο. Δεν είναι να διαφθείρει. Αυτό είναι διαφθορά, δεν είναι τέχνη. Στο θέατρο, στην αρχαία Ελλάδα που υπήρχε πολιτισμός, δεν συγκρίνεται βέβαια με το δικό μας, εμείς είμαστε σκουπίδια. Δεν λέγανε παίζω θέατρο, διδάσκω. Και το κράτος πλήρωνε τα λεγόμενα θεωρικά. Να πας να ακούσεις το θέατρο. Γιατί? Διότι σε μόρφωνε. Σου ανέβασε το επίπεδο, το πολιτιστικό της προσωπικής σου ζωής. Τώρα να πας να δεις δύο γυναίκες να κάνουν λεσβιακό έρωτα. Τι έρωτας, δεν είναι έρωτας τώρα. Και εν συνεχεία η μία να κάθε να σνιφάρει, όπως λέει, να τραβάει τάχα, βέβαια κοκαίνη. Δηλαδή να μας διδάξει τι, να μας μορφώσει πού. Και δεν επεμβαίνει κανείς. Κανείς δεν επεμβαίνει. Όλοι αδιαφορούν. Να ένας ακόμη λόγος για τον οποίο αντιδρά το κράτος όταν έχει πολίτευμα σωστό. Ας έρθουμε όμως Ήθελα να κάνω μια παρέμβαση εδώ, κύριε Βλεύρη, και να τονίσω για να δείχνουμε παράλληλα και το βιβλίο αυτό που σήκωσα τώρα για να συζητήσουμε, γιατί είναι συνέχεια της σύψης. Ο κινεδισμός. Δεν είναι, οι κίνεδους δεν λέγανε τους ομοφυλόφιλους στην αρχαία Ελλάδα, να διαχωρίσουμε ορισμένα πράγματα. Ήτανε αυτό που σήμερα εμείς πολεμάμε. Τη σύψη της κοινωνίας, την παιδεραστία, αυτούς τους ανθρώπους που ισοπεδώνουν ιδανικά και αξίες, αυτό λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες κινεδισμός. Κίνεδος, κοινή την εδώ. Συμφωνείτε, κύριε Πλεύρη? Ναι, ακριβώς έτσι είναι και πρέπει να πούμε το εξής. Ατομικά έχει δικαίωμα να κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Μπορεί να ξυπνάει το πρωί και να πίνει ένα ποτήρι ούρα. Κανείς δεν θα το απαγορεύσει. Δικαίωμά του. Εκείνο το οποίο εμείς λέμε για τους Κινέδους, αφήστε τα ομοφιλόφιλος και ομοφοβικός και ομοερωτικός, τα είπα και στο δικαστήριο. Ο κώδικς ο ποινικός στο 19ο κεφάλαιο μιλάει για την παραφύσινα ασέλγεια. Και αυτό λέμε κι εμείς, ότι αυτό το οποίο κάνουν είναι αφύσικο. Βλέπεις τώρα έναν άντρα, λέει θέλει να παντρευτεί έναν άλλον άντρα. Λέει πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου, έχει και τι είναι το Λουξεμβούργο? Ένα διεφθαρμένο κρατήδιο, διεφθαρμένο, ένα εξάνθημα στην Ευρώπη, και ο πρωθυπουργός, ένας μαντράχαλος, λέει συνδέομαι με τον αγαπημένο μου 2 χρόνια και δεν μου έκανε ποτέ πρόταση γάμου. Σήμερα φάγαμε μαζί σε ένα εστιατόριο και μου έδωσε ένα δαχτυλίδι. Δεν είμαστε. Να τρελαθούμε. Αυτά είναι εκτός συζητήσεως. Σήμερα λοιπόν οι Κίνεδοι, οι οποίοι έχουν εισβάλει παντού, είναι ένα αδελφάτο που υποστηρίζονται, βρίσκουν και δικούς τους όρους. Τη διαστροφή τους, διότι πρόκειται περί σεξουαλικής διαστροφής. Ποιος το λέει αυτό? Θα αποταθούμε στους ειδικούς. Ποιοι είναι οι ειδικοί? Η ιατροδικαστία, καθηγητές πανεπιστημίων. Τι λέει ο ιατροδικαστής Κουτσελίνης, τι λέει ο ιατροδικαστής Μάνθος Τσούκας, τι λένε οι άλλοι ιατροδικαστές? Μέσα στο βιβλίο θα δείτε ποια είναι αυτή η διαστροφή. Σεξουαλική ελευθερία. Αυτά είναι παραμύθια. Βεβαίως σεξουαλική ελευθερία.
Θα έχουμε λοιπόν αύριο πρόεδρο των αυρανιζομένων, πρόεδρο των κοπρολάγρων, πρόεδρο των κτηνοβατών. Έχουμε, λέει, την ομοφιλοφιλική, λεσβιακή κοινότητα Ελλάδος και σου λέει τα δικαιώματα. Και ο κύριος Δήμαρχος, ο οποίος υποστηρίζει τους ομοφιλοφίλους με παρελάσεις, και το Υπουργείο του Πολιτισμού και αυτό χρηματοδοτεί, και μάλιστα και τη νέα γενιά. Μα δεν τρέπονται. Σήμερα, εάν ένας δικαστής ανεβαίνει στην έδρα και είναι κουνιστός και λυγιστός, θα τον διώξουνε. Εάν ένας εξωματικός πάει στην υπηρεσία του και τον πηδάνε οι Πακιστανοί, θα τον διώξουνε. Εάν ένας αστυνομικός κάνει τα ίδια, θα τον διώξουνε. Όμως αυτό που δεν δέχεται η οργανωμένη κοινωνία, το δέχεται ποιος? Οι τηλεοράσεις. Το δέχονται οι πολιτικοί. Λέει, σύμφωνο συμβιώσεως. Σύμφωνο συμβιώσεως. Γάμο στην Τήλο. Ο δήμαρχος και γιατρός έκανε γάμο μεταξύ ανδρών. Αυτά βέβαια δεν στέκουν όχι μόνο νομικά, δεν στέκουν κοινωνικά, δεν στέκουν φυσιολογικά, δεν στέκουν ηθικά. Οι κίνεδοι στην αρχαία Ελλάδα υπήρχε ειδική νομοθεσία που θα τη διαβάσετε για τους Κινέδους και μπορείτε να τη δείτε και στους λόγους Εσχήνη και Δημοσθένους, κατά Κτησιφόντος, κατά Τιμάρχου, κατά Μηδίου, πόσο κατεδίωκαν τους ομοφιλοφίλους, τους Κινέδους, τους θα σας πω μετά ακριβώς πώς λέγονται, πόσο τους κατεδίωκε με τη Σολόνιο νομοθεσία. Διότι οι αρχαίοι Έλληνες, η αρχαία ελληνική κοινωνία δεν το συνήχετο. Και παρουσιάζονται τώρα ότι ήσαν στην αρχαία Ελλάδα ομοφυλόφιλοι. Όχι, τους κατεδίωκαν. Όποιος ήταν Κίνεδος δεν είχε δικαίωμα ψήφου. Δεν είχε δικαίωμα να παραστεί μάρτυρ στα δικαστήρια. Δίκες έχουν ανατραπεί γιατί πήγε ο Τίμαρχος, ο οποίος ήταν Κίνεδος, και κατέθεσε μάρτυρα. Και έχουμε το λόγο κατά Τιμάρχου. Απειγορεύεται επί ποινή θανάτου η είσοδος στα γυμναστήρια. Και βέβαια όχι στην εκκλησία του Δήμου, ούτε αυτής αγορεύει. Δεν τους επιτρεπόταν να αγορεύουν. Η αστυνομία τους κατεδίωκε και έλεγε η αστυνομία, πού πάει και στέκεται αυτός? Στα αρχαία ελληνικά είναι πού πηγαίνει, στή και στέκεται. Πού, στή. Και έτσι καθιερώθη ο γνωστός όρος. Φτάσαν στο σημείο να συκοφαντούν πια τη μεγάλη ποιήτρια, τη Σαφώ, ότι είναι λεσβία και βγάλαν τους λεσβιακούς έρωτες. Τι θα πει λεσβία? Οι σχέσεις μεταξύ γυναικών δεν προέρχονται με το χαρακτηρισμό λεσβίες από την ίσο Λέσβο, όπως κακώς πιστεύετε, αλλά από μία πατρική αρωμαία που ελέγεται λεσβία, και από το όνομά της βγήκε όρος. Οι που όμως το διαστραβώνουν και λένε είναι στο νησί, και η Σαφώ και με τις φίλες και τα λοιπά. Βέβαια πρέπει να πούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν πρέπει να τους καταδιώκει κανείς. Όχι, αυτό δεν είναι σωστό. Δεν πρέπει να καταδιώκουμε κανένα. Έχουν ανάγκη μιας ψυχοπαθολογικής εξετάσεως. Ο Γαρδίκας στο σύγγραμμά του για την εγκληματολογία λέει, όταν έχετε κατηγορούμενο ή μάρτυρα ομοφιλόφιλο, θα πρέπει να τον εξετάζει ψυχοπαθολόγος. Τα γράφουν τα επιστημονικά βιβλία. Απέναντι όλων αυτών δεν υπάρχει τίποτα άλλο παρά η διαστροφή και τα δίθεν ανθρώπινα δικαιώματα. Τι να πούμε για την Ευρώπη όταν έχουν κόμμα παιδεραστών στην Ολλανδία, όταν στη Γερμανία έχουν κόμμα των κτηνοβατών και η νομοθεσία τους, γιατί κάνει και νομοθεσία, λέει επιτρέπεται η κτηνοβασία, καλό είναι, δεν είναι κακό, υπό τον όρο να μην βασανίζεται το ζώο. Δηλαδή μιλάμε για πράγματα τα οποία είναι εκτός της φύσεως και το χειρότερο, εκτός κάθε λογικής. Λένε για έρωτα. Τι έρωτα μου? Ο έρωτας είναι μεταξύ άλλος και θήλιος. Υπάρχει έρωτας μεταξύ ανδρών και έρωτας μεταξύ γυναικών. Η φύση ξέρει αρσενικό και θηλυκό. Δεν ξέρει άλλο είδος. Και μέσα στο βιβλίο αυτό θα τα διαβάσετε όλα από επιστημονικής απόψεις. Να δείξουμε κάτι τελευταίο που το έχετε πει πολλές φορές, απλά να το σημειώσουμε εδώ. Πάλι για τον Σοκράτη που γράφει. Λέει, ο Σοκράτης μάλιστα επίστευε ότι ο βίος των Κίνεδων είναι φρικτός και αισχρός και άθλιος. Ναι. Λοιπόν, αυτά όλα τα στοιχεία που σας ανέφερε ο κύριος Πλεύρης αναφέρονται στο Γοργία. Ναι. Λοιπόν, στο 2-10-36-05-305. Εκπληκτική προσφορά με βιβλία, στοιχεία τα οποία ενδυναμώνουν την άμυνά μας.
Κύριοι, ζούμε τη σύψη της κοινωνίας. Μην επιτρέψετε πράγματα τα οποία μπορούν να αποφύγουν τα παιδιά σας. Μην τα επιτρέψετε. Πάρτε στοιχεία, πάρτε αποδείξεις, πάρτε αγώνα του κυρίου Πλεύρη, τον οποίο τον έχει κάνει, τον έχει δώσει και είναι αποδεδειγμένος. Όλα τα βιβλία του έχει περάσει από δικαστικούς αγώνες και αποδεικνύεται μέσα, θα το δείτε μέσα. Σε όλα, για όλα έχει κάνει δικαστικούς αγώνες. Μην χάνετε τέτοια ευκαιρία. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος μάχεται για μας, για την Ελλάδα, για τον ελληνισμό. Στο 2-10-36-05-305 από 120 ευρώ μόνο με 30. Και μία παρέμβαση του κυρίου Πλεύρη ήταν αυτό εδώ το βιβλίο. Ένα εκπληκτικό βιβλίο το οποίο είναι επιπρόσθετο. Είναι κοντά 500 σελίδες. Είναι η μουσική στην αρχαία Ελλάδα. Γιατί εμείς είχαμε αξίες και ιδανικά. Και στα παιδιά μας αυτά πρέπει να δώσουμε. Και αυτά σας λέμε να δίνετε μέσα από τα βιβλία. Να δίνετε αξίες και ιδανικά. Πάρτε τη μουσική στην αρχαία Ελλάδα που είναι ένα επιπρόσθετο βιβλίο μόνο με 15 ευρώ. Επιπρόσθετο συνολικά μαζί με τα έξοδα αποστολής. Το πακέτο μας και το βιβλίο αυτό στα 50 ευρώ. Όλα μαζί, 50 ευρώ τα παίρνετε μαζί με τα έξοδα αποστολής και είναι σπίτι σας. Στο 2-10-36-05-305 πάρτε και το πακέτο μας και το βιβλίο αυτό που είναι προτινόμενο από τον κύριο Πλεύρη. Κύριε Πλεύρη, να συνεχίσουμε όμως και σε πράγματα τα οποία οι Έλληνες... να μην μπερδευτούμε. Ναι, βεβαίως. Τα βιβλία αυτά εδώ τα δίνετε 30 ευρώ, δεν είναι έτσι? Ακριβώς. Πόσα βιβλία είναι? Είναι 8 βιβλία. 8 βιβλία. Τα δίνετε 30 ευρώ. Ακριβώς. Αυτό το βιβλίο το έχει γράψει μία η οποία είναι πιανίστρια, αλλά έχει σπουδάσει αρχαιολογία και ιστορία. Είναι ένα μοναδικό βιβλίο, διότι αναφέρεται στη μουσική. Όποιος διαβάσει αυτό το βιβλίο θα αντιληφθεί ότι στον τομέα αυτό της μουσικής οι Έλληνες τα είπαν όλα. Όσον αφορά την τεχνική της μουσικής, τα όργανα της μουσικής, το σκοπό της μουσικής, σε τέτοιες λεπτομέρειες που είναι αφάνταστα. Θα σας πω 2-3 παραδείγματα επιτροχάδιν. Ο Αριστόξενος έγραψε βιβλίο για την επίδραση της μουσικής στην ψυχή του ανθρώπου. Είναι ο ιδρυτής της μουσικοθεραπείας που σήμερα είναι η τελευταία λέξη της ψυχολογίας. Πήγαιναν μάλιστα οι μουσικοί μαζί με τον γιατρό, επεσκέπτονται τον ασθενή και έπαιζαν κάποιο όργανο, μπορεί την κιθάρα του Τερπάνδρου. Ο Τερπάνδρος είχε μια κιθάρα με 17 χορδές. Έπαιζαν λοιπόν κάποιο όργανο και προσπαθούσαν να βρουν ποια μουσική διεγείρει τον πάσχοντα, ώστε να του ανεβάσουν το ηθικό. Αυτό λέγεται τόνωση του ηθικού του πάσχοντος. Και ο όρος μπήκε στην ιατρική, αλλά ο όρος είναι από τη μουσική. Η τόνωση γίνεται με τους τόνους της μουσικής και όμως μπήκε στην ιατρική. Ο Αριστόξενος. Θα δείτε εν συνεχεία πως μόνο στην Ελλάδα γίνονται μουσικοί αγώνες. Δηλαδή παρουσιάζονται μουσική, όπως είχαμε τους γυμνικούς αγώνες, τους ιππικούς αγώνες, είχαν τους μουσικούς αγώνες. Είχαν και τη μούσα της μουσικής. Και σε όλα αυτά τα θέματα της μουσικής, της ενοργάνου, της φωνητικής κτλ. Πίστευαν ότι η καταγωγή της μουσικής, έγραψε βιβλίο Πλούταρχος, ότι προέρχεται από το Θεό. Και πράγματι αυτοί που ξέρουν μουσική, όταν αφήνονται στα κύματα των μελωδιών, μόνον τότε μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει με το Θείο. Γι' αυτό και στις θρησκευτικές τελετές οι αρχαίοι Έλληνες είχαν ειδικές μουσικές. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο, εγκυκλοπαιδικό και για όσους ασχολούνται με τη μουσική. Να πάμε όμως λίγο στα δικά μας, αυτά που τονώνουν πραγματικά το εθνικό συναίσθημα, ακριβώς, και ανυψώνουν το εθνικό φρόνημα. Να πάμε αλφάβητο ή Έλληνες, το έπος των Ελλήνων. Ας αρχίσουμε με το αλφάβητο, να τελειώσουμε. Κοιτάξτε, το αλφάβητο είναι η βάση της γλώσσης μας. Και είναι και η βάση βέβαια της γλώσσης μας. Η γλώσσα είναι προφορική και γραπτή, και της γραπτής γλώσσης. Πώς θέλουν να το πλήξουν? Θέλουν να το πλήξουν γιατί πλήττουνε οτιδήποτε είναι ελληνικό. Με οποιοδήποτε τρόπο μπορούν. Και κυρίως με την συκοφαντία, με το ψέμα, με τη διασταύρωση, με την παραποίηση, με την πλαστογράφηση. Εδώ λοιπόν για το αλφάβητο. Τι να πούν για το αλφάβητο που είναι τέλειο? Είπαν λοιπόν το αλφάβητο οι Έλληνες το πήραν από τους Φοίνικες. Και το είπανε κάποιοι ξένοι καθηγητές, για τους οποίους ο Κούμαρης και άλλοι καθηγητές γράφουν στην εγκυκλοπαίδεια του Ηλίου ότι την άποψη ότι το αλφάβητο το πήραμε από τους Φοίνικες την υπεστήριξαν, ακούστε τι γράφει, με φιλετικό φανατισμό οι Εβραίοι. Γιατί? Θέλουν να πλήξουν το αλφαβητό μας.
Μα δεν είχαμε ένα αλφάβητο. Εμείς είχαμε πάρα πολλά αλφάβητα. Το αιωλικό, το δωρικό, το κρητικό, το κυπριακό, το αλφάβητο της Κίμης που είναι το λατινικό, πάρα πολλά. Τι μας δώσαν οι Φοίνικες? Τα γράμματα που έχουμε στο αλφάβητο το ιωνικό, στο αλφάβητο του Αρχήνου. Έρχονται τώρα Έλληνες ακαδημαϊκοί, Μαρινάτος. Όχι, το αλφάβητο είναι δική μας εφεύρεση. Τον αποσιωπούν. Άλλος ακαδημαϊκός, Αλβανιτόπουλος. Το αλφάβητο είναι ελληνικό κτλ. Όχι, τον αποσιωπούν. Άλλος ακαδημαϊκός, Καβαδίας, Έλληνες ακαδημαϊκοί. Το αλφάβητο είναι ελληνικό, εμείς το βρήκαμε. Όχι, τον αποσιωπούν. Έρχονται τώρα ξένοι, Δισό, ο Γάλλος ακαδημαϊκός, επιλέξει. Δεν είναι οι Έλληνες που παρέλαβαν το αλφάβητο από τους Φοίνικες, αλλά οι Φοίνικες από τους Έλληνες. Το λέει ο Γάλλος ακαδημαϊκός Δισό στο βιβλίο του Les civilisations préhéléniques dans le bassin de l'Amérique, οι προελληνικοί πολιτισμοί στην Μεσογειακή Λεκάνη. Πέστε μου, γιατί αυτόν τον αποσιωπούν? Συνεχίζω. Ο μεγάλος Μπίρτ το 1850, καθηγητής της κλασικής φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο του Μαρβούργου, γράφει στο βιβλίο του ο Μέγας Αλέξανδρος. Εδώ μέσα έχουμε παραπομπές. Ακούστε τι λέει επιλέξει. Είναι μύθος το ότι οι Φοίνικες επενόησαν το αλφάβητο. Άλλος καθηγητής, ο Ιλ Ντιράν. Οι Έλληνες και οι Φοίνικες παρέλαβαν το αλφάβητο από την Κρήτη. Η κριτική καταγωγή του αλφάβητου. Ο Βούλγαρος, γλωσσολόγος, ο Γεωργίεφ. Η φοινικική γραφή είναι κριτικής καταγωγής. Και συνεχίζω με τις εγκυκλοπαίδειες, με τον Μπέλης, με τον Μπασά, με τον Βαγιανόπουλο, με τον Μάρι, με τον Μπέι, όλους αυτούς. Και όμως επιμένουν, το αλφάβητο το βρήκαν οι Φοίνικες. Και ερχόμαστε το δώσαν σε εμάς. Και ερχόμαστε τώρα σε πρακτικά θέματα. Τι μας δώσανε? Τα σύμφωνα και τα φωνήεντα? Όχι, μας δώσαν μόνο τα σύμφωνα. Γιατί οι Φοίνικες δεν είχαν φωνήεντα, γράφανε, θέλαν να πούν πλεύρης και γράφανε πι, λάμδα, ρο, σίγμα. Τα άλλα τα εννοούσαμε. Δηλαδή πήραμε από τους Φοίνικες μόνο τα σύμφωνα. Τα φωνήεντα τα κάναμε εμείς. Παραλογισμός πρώτος. Είμαι θα άξι να κάνουμε φωνήεντα, αλλά ανάξι να κάνουμε σύμφωνα. Συνεχίζουμε. Ποιο μας δώσανε? Το άλεφ, το βόδι και τα λοιπά, το άλεφ, μάλιστα. Μας δώσαν το αλφα. Πώς διαβάζετε το αλφα στα φοινικικά, πώς προφέρετε δηλαδή? Σίγμα. Τι μας δώσαν λοιπόν? Αυτός είναι ο δεύτερος παραλογισμός. Και ο τρίτος παραλογισμός, ο οποίος είναι ο πιο σημαντικός. Χιλιάδες, τρόπος του λέγει, επιστήμονες λένε ότι το αλφάβητο το δώσαμε εμείς τους Φοίνικες, ότι οι Φοίνικες το πήραν από εμάς. Γιατί δεν την αναφέρετε στα βιβλία αυτή τη γνώμη? Γιατί είστε συνωμότε εναντίον του ελληνισμού και προσπαθείτε να τον αποσιωπήσετε. Μιλάμε γρήγορα και χάνουμε τα λόγια μας. Λέτε ότι κάνουν σκοπίμως αυτά τα λάθη, κύριε Πλεύρη? Σκόπιμα λάθη. Έχουμε γράψει σε αυτό το βιβλίο σκόπιμα λάθη. Μας έχουν φάει με τους Ινδοευρωπαίους. Η Ινδοευρωπαϊκή ομογλωσσία. Στην αρχή λέγανε εθνότητα. Μετά είδαν ότι δεν τους βγαίνει, το κάνανε ομογλωσσία. Και όσοι καθηγητές όπως ο Μπόπ και άλλοι μεγάλοι ακαδημαϊκοί είπαν, μα τι σαχραμάρες λέτε, όλα τα πήραμε από τους Έλληνες. Λέει, μα μοιάζουν οι λέξεις. Μοιάζουν, ναι, αλλά από ποιον το πήραμε? Λέμε εμείς πατήρ. Το παίρνει ο Λατίνος και λέει πάτερ. Λέει το πατήρ και το πάτερ προέρχονται από την Ινδοευρωπαϊκή γλώσσα. Όχι, γιατί? Μας το πήραν από εμάς οι Λατίνοι, οι οποίοι άρχισαν το πρώτο φιλολογικό κείμενο που ξέρουμε των Λατίνων ήταν το 500 π.Χ. που εμείς μέχρι τότε είχαμε αναπτύξει τα πάντα. Στα σκόπιμα λάθη θα δείτε την αντιμετώπιση των φοινικιστών και των Ινδοευρωπαϊστών. Ότι εμείς είμεθα Ινδοευρωπαίοι. Τους ενοχλεί ότι στη Χερσόνησο την ελληνική ή Χερσόνησο του Έμμου και όχι Βαλκάνια, θα παίρνουμε την Βαλκανική Χερσόνησος, το βάζουν οι Λύθοι και στους χάρτες οι προδότες, οι Γρεκύλοι. Δεν υπήρξε ποτέ Βαλκανική Χερσόνησος. Υπήρξε η Χερσόνησος του Έμμου ή η ελληνική Χερσόνησος, αφού στην Ελλάδα το όριο προς βορρά είναι ο Ίστρος, δηλαδή ο ποταμός Δούναβης. Ο Δουνάβιος που λέμε και έγινε Ντανούμπε, με αντιμεταχώρηση. Κάτι θα πεις, πες το, γιατί σε βλέπω ότι... Εγώ ανησυχώ, κύριε Πλεύρη, γιατί ο κόσμος δεν θέλει να παίρνει, βάλετε από παντού, δεν έχει αποδείξει για να δείξει. Ο κόσμος πρέπει να ξέρει, του τα κρύβουνε. Εδώ γίνεται δικαστική μάχη, δικαστικός αγώνας και μέσα στα βιβλία του κυρίου Πλεύρη θα το δείτε. Στο 210-36-05-305 από 120 ευρώ
μόνο με 30 ευρώ. Τα στοιχεία δεν πρέπει να τα αφήνετε. Η σύψη έρχεται. Προστατεύστε τα παιδιά σας. Προστατευτείτε εσείς οι ίδιοι. Η σύψη έρχεται. Επαναλαμβάνω. Ήδη έχει έρθει. Απλά ακόμα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που τη φρενάρουν. Αύριο, εάν δεν έχετε γνώση, δεν θα μπορείτε να τη φρενάρετε. Γιατί δεν θα έχετε απλά γνώμη. Στο 2-10-36-05-305 από 120 ευρώ, μόνο με 30 όλα τα στοιχεία και όλοι οι αγώνες του κυρίου Πλεύρη. Και επιπρόσθετο ένα βιβλίο, αυτό για τη μουσική που λέμε, γιατί είχαν αξίες ιδανικά, κάνανε μελέτες, γιατί ξέραν οι αρχαίοι Έλληνες, τα ξέρανε όλα. Είχαν αναλωθεί πια στο να πιάσουν το Θεό. Μέσα από μουσικές νότες καταφέραν να έχουν επαφή με το σύμπαν. Μην τα χάνετε αυτά τα στοιχεία. Στο 2-10-36-05-305 όλο το πακέτο μας σήμερα από 120 ευρώ, μόνο με 30 το βασικό, συν 15 ευρώ το βιβλίο για τη μουσική στην αρχαία Ελλάδα, όλα μαζί με 50 ευρώ είναι στο σπίτι σας. Μην χάνετε τις ευκαιρίες, καλέστε τώρα στο Electron. Κύριε Πλεύρη, όμως έχουμε άλλα 3 βιβλία να αναλύσουμε. Να τελειώσω με αυτό, επειδή λες επανειλημμένως ότι γίνανε δικαστικοί αγώνες, πράγματι γίνανε δικαστικοί αγώνες. Θα δείτε εδώ, δικάστηκε το αλφάβητο, έγινε το δικαστήριο και οι αρμόδιοι, οι υπεύθυνοι, οι επιστήμονες δεν τόλμησαν να εμφανιστούν στο δικαστήριο. Δεν τόλμησαν, το καταλαβαίνετε. Θέλω να γίνει κατανοητό σαφέστατα από όλους ότι εξυφαίνεται και βρισκόμεθα στην ανάπτυξη μιας συνωμοσίας εναντίον της Ελλάδος. Μας πολεμούν σε όλα τα σημεία όπου ο ελληνισμός εξέχει και διαφέρει όλων των άλλων εθνών. Τώρα για το αλφάβητο δεν ήρθαν στο δικαστήριο. Και λέω εγώ στον πρόεδρο, κύριος Βασίλειος Κωστόπουλος, να είναι καλά ο άνθρωπος, διότι απεδείχθηκε και Έλλην. Όχι μόνο δικαστής και Έλλην. Του λέω, κύριε πρόεδρε, γιατί δεν έρχονται εδώ να τα πούμε? Και ακούστε τι λέει ο πρόεδρος. Δικαιολογημένα οι αρμόδιοι επιστήμονες του Υπουργείου Παιδείας δεν παρουσιάστηκαν στο δικαστήριο να υποστηρίξουν τέτοιες απόψεις που θίγουν όχι μόνο την εκπαίδευση αλλά και την Ελλάδα γενικότερα. Μπράβο, αυτοί είναι οι δικαστές. Αυτοί είναι δικαστές. Λοιπόν, για να σας αποδείξω ότι γίνεται συνωμοσία, αυτό το βιβλίο κάνει τώρα την 7η έκδοση, είναι 250 σελίδες. Να δείξουμε για λίγο εδώ μισό τον αγώνα του κ. Πλεύρη. Και αναφέρεται στο αλφάβητο. Προσέχτε με, οι αρμόδιοι καθηγητές, τα πανεπιστήμια, οι ειδικοί επιστήμονες, γιατί δεν έχουν βγάλει ένα βιβλίο για το αλφάβητο? Και ήρθα εγώ ο δικηγόρος να μελετήσω για το αλφάβητο. Και θα σας πω το εξής. Αναζητώντας βιβλιογραφία, ήμουνα στη Νέα Υόρκη και έχουν μια μεγάλη στην 5η Λεωφόρο, μια καταπληκτική βιβλιοθήκη αρχαιοελληνικού ρυθμού, ιδίως εκεί ο αρχαιοελληνικός ρυθμός παντού κυριαρχεί στην Αμερική, μόνο εδώ. Πηγαίνετε απέναντι από το Hilton να δείτε το Μουσείο της Τέχνης που είναι εκεί, η έκθεση ζωγραφικής κτλ. Είναι ένα παλιό κτίριο, σαν αποθήκη μοιάζει. Και απέναντι έχει κάτι γυαλιά, το δρομέα. Φοβερά πράγματα. Λοιπόν, ζητώ το όνομα Ελλάς και μου λένε, είναι ένα επιβλητικό κτίριο, και μου λένε το όνομα Ελλάς δεν είναι εδώ, θα πάτε απέναντι. Και πάω απέναντι σε ένα ωραίο κτίριο, μοντέρνο αυτό, λέω θέλω το όνομα Ελλάς, μου λένε τι ακριβώς θέλετε και ακούστε τι μου είπανε. Όλο το κτίριο είναι Ελλάς. Το φαντάζεστε? Και αν πάτε στην Εθνική Βιβλιοθήκη εδώ, στην Εθνική Βιβλιοθήκη στην Ελλάδα και πείτε θέλω το λίμα Ελλάς, θα ανοίξουν ένα σιρταράκι τόσο με κάτι καρτέλες μέσα που έχει μερικά βιβλία για την Ελλάδα. Προδίδεται ο ελληνισμός, να το καταλάβετε. Έχουμε όμως τους άμυνές μας, κύριε Πλεύρη, γιατί έχετε κουβαλήσει όλη την γνώση από τα ταξίδια που έχετε κάνει και τη γνώση που αναζητάτε συνέχεια και έχετε καταφέρει και έχετε συμπυκνώσει μέσα σε 400-450 σελίδες όλη την ουσία του ελληνισμού. Έλληνες, έπος, μέρος Α, Έλληνες, τα υπερόπλα των Ελλήνων και τα επιτεύγματα των Ελλήνων, μέρος Β. Δύο εκπληκτικά βιβλία με συμπυκνωμένη γνώση, το έχουμε πει πολλές φορές. Αυτή τη δουλειά κάνει ο κ. Πλεύρης. Μαζεύει όλα τα στοιχεία από 70-80 βιβλία, βιβλιογραφία και τη συγκεντρώνει μέσα σε λίγες σελίδες την ουσία του θέματος για να μπορείτε εσείς αύριο να γίνετε διδάσκαλοι των παιδιών σας. Στο 2-10-36-05-305 από 120 ευρώ μόνο με 30 όλος ο αγώνας ενός ανθρώπου είναι αποτυπωμένος μέσα σε χιλιάδες σελίδες, οι οποίες όμως είναι γεμάτες ουσία. Μην χάνετε τέτοια πράγματα. Στο 2-10-36-05-305 πάρτε τώρα και κάντε εσείς την επανελλήνιση από τα σπίτια σας.
Με λίγα έξοδα αποστολής, μόνο 5 ευρώ είναι τα έξοδα αποστολής. Και αν θέλετε επιπρόσθετο αυτό το βιβλίο που αναφέρεται στη μουσική και στις αξίες των Ελλήνων, γιατί αυτά δίδασκε ο ελληνισμός, κύριοι. Αξίες και ιδανικά. Η μουσική στην αρχαία Ελλάδα είχαν φτάσει σε τέτοια επίπεδα που επικοινωνούσαν με το σύμπαν το ίδιο με μουσικές νότες. Κύριε Πλεύρη, όμως... Μάλιστα σε αυτά τα βιβλία αναπτύσσεται μία πλήρης ανάλυση του ελληνικού πνεύματος κατά τα πανάρχια χρόνια. Τα πανάρχια χρόνια, και εν συνεχεία έχουμε κατά επιστήμες τα επιτεύγματα με βέβαια πιστές παραπομπές. Έχει γίνει κατανοητό από τους ξένους επιστήμονες που δεν κατευθύνονται από τις πολιτικές εξουσίες ότι όλοι οι άλλοι λαοί δεν κατόρθωσαν να κάνουν κάτι, τίποτε. Το πήραμε εμείς, το γεγονός της φιλοσοφίας, το γεγονός των επιστημών, το γεγονός της μουσικής, δηλαδή της τέχνης γενικότερα. Πήραμε λοιπόν όλα αυτά τα γεγονότα της ανθρωπίνης ζωής, τα εξελίξαμε και εν συνεχεία τα μεταδώσαμε στους άλλους. Δηλαδή εμείς υπήρξαμε οι πρωτοδημιουργοί του πολιτισμού, με δύο λόγια, τον οποίον αργότερα απεμιμήθησαν, κακοαντέγραψαν όλοι οι ξένοι λαοί. Ποιος το λέει αυτό? Καθηγητής του Πανεπιστημίου του Μπρίστολ, Κίτο Άγγλος, Κίτο. Στο βιβλίο του «Οι Έλληνες», εκδόσεις Κάκτος, ένα σπουδαίο βιβλίο, γράφει επιλέξει το εξής: για αιώνες εκατομμύρια ανθρώπων είχαν την εμπειρία της ζωής. Ινδοί, Κινέζοι, Γάλλοι, Άγγλοι, Γερμανοί, όλοι είχαν την εμπειρία της ζωής. Και τι έκαναν? Διερωτάται ο καθηγητής Κίτο. Απαντά, τίποτε. Έπρεπε να έρθουμε εμείς να τους τα μάθουμε. Και όταν τα μάθανε, πολύ αργά, τον 14ο αιώνα μετά Χριστό βέβαια, έχουνε τι? Την αναγέννηση. Ξαναγεννηθήκανε. La Renaissance. Γιατί μελετήσαν το αρχαίο ελληνικό πνεύμα. Αυτά που λένε οι Εγγλέζοι δεν μας τα λένε οι Έλληνες καθηγητές. Γιατί? Διότι μετέχουν στη συνωμοσία. Κύριε Πλεύρη, όμως εσείς έχετε κάνει τον αγώνα σας. Μέσα σε αυτό το συγκλονιστικό πακέτο σήμερα που δίνουμε βρίσκεται όλες τις αποδείξεις από βιβλιογραφία, παγκόσμια βιβλιογραφία. Ο κύριος Πλεύρης έχει κάνει τρομερό αγώνα και με δικαστήρια και με έρευνες και τα πάντα. Έχει αποδείξει εμπράκτος. Το σημερινό μας πακέτο είναι σκέτη επανελλήνιση. Μην τη χάνετε στο 210-36-05-305 από 120 ευρώ μόνο με 30 ευρώ. Τέτοιες ευκαιρίες δεν χάνονται Έλληνες, για τα παιδιά σας το κάνετε. Είναι η κληρονομιά που θα τους παραδώσετε. Στην σύψη που θα ζήσουμε αύριο μεθαύριο θα έχετε μία άμυνα. Μία άμυνα η οποία θα είναι αυτά τα βιβλία, αυτά τα 8 βιβλία, αυτή η συγκεντρωμένη γνώση, η συμπυκνωμένη γνώση για τα παιδιά σας, για να νιώθουν υπερήφανα. Υπερήφανα που είναι Έλληνες. Στο 210-36-05-305 από 120 ευρώ μόνο με 30. Ένας άνθρωπος, μου λένε, έχει αφήσει παρακαταθήκη, Τάσο. Μην ανησυχείς γι' αυτό. Αυτός ο άνθρωπος θα μείνει εσαΐ. Και θα το θυμάστε, γιατί μένει από τα γραπτά του μέσα από τον αγώνα του. Έλληνες, εάν καταλάβουμε όλοι ότι μόνο η Ελλάδα μας ενώνει, δεν θα μας χωρίζει τίποτα. Και τα παιδιά μας μόνο μπροστά θα πάνε. Καλό απόγευμα.